μακριά από την αποθάρρυνση. Εάν η αποθάρρυνση δεν πολεμηθεί, τη διαδέχεται η απογοήτευση. Εάν εκεί ο μοναχός αμελήσει και δεν φροντίσει και μείνει αποθαρρυμένος και απογοητευμένος, μετά θα έρθει η απελπισία, η απόγνωση. Εάν και αυτή επικρατήσει, τότε αρχίζουν τα ψυχολογικά. Από εδώ είναι τα ψυχολογικά. Διότι με την απόγνωση εφθάρει ο πνευματικός κόσμος. Εφθάρει η λογική έννοια της προσωπικότητας του ανθρώπου. Και τότε πάμε στους ψυχολόγους να μας δώσουν χάπια για παρηγοριά. Η αιτία είναι τούτη. Γιατί αποθάρρυνσης. Δεχόμεθα να μας κάνει το δικαιόγραφο ο διάβολος. Εφόσον ξέρουμε καλά ότι καμία ημέρα στην ζωή μου, ούτε αυτή δεν μπορούμε να μείνουμε λάθαστοι. Διότι μετά την πτώση έχουμε πάθει διαστροφή, πατέρες. Δεν έχουμε την ικανότητα να σταθούμε ακίνητοι. Επιδρά πάνω μας το περιβάλλον. Το εντός, το εκτός, το πέριξ. Και χάρη τούτου λοιπόν, κατά ανάγκη να σου το πω έτσι, κάνουμε λάθη. Τότε έρχεται ο διάβολος να κάνει τον δικηγόρο, ο αναμάρτητος, να μας πει ότι είμαστε εμείς αμαρτωλοί. Εκεί σας είπα πόσες φορές την Ανδρία να σηκώνεστε όρθιοι. Πρέπει να κοντά πίσω. Φέρνεις αποθάρρυνση. Εγώ θα καταφύγω στον πατέρα μου τώρα και θα εξομολογηθώ. Ήρθε ο Υιός του Θεού του ζώντος εδώ να υιοθετήσει εμένα και να αφανίσει εσένα και εσύ μου κάνεις τον δικηγόρο. Έτσι να αποκρίνεστε στην αποθάρρυνση. Γιατί το θάρρος είναι η κινητήρια δύναμη. Είναι η ενέργεια. Όπως είναι το ρεύμα, όπως είναι τα καύσιμα. Γι' αυτό, γιατί να χάσουμε την αποθάρρυνση. Κάναμε λάθος, πράγματι. Αλλά υπάρχει αλάθα στη ζωή. Ύστερα γυρίζω στον Χριστό μας πολλές φορές. Και δικάζομαι μαζί του μέσα από γνώσεις μου. Και λέω, Πανάγαθε, τα εκατομμύρια των μετανοησάντων που όχι μόνο τους συγχώρησες, αλλά τους φόρεσες και το βραβείο του αγιασμού και είναι κύκλο από τον θρόνο σου, με την παλικαριά τους έγιναν. Δεν είναι με τη χάρη σου που έγιναν, κύριε μου. Και εγώ είμαι ένας από αυτούς. Επιμένω. Δεν θα πάψω να χτυπώ την πόρτα. Θα μου ανοίξεις. Εσύ είσαι η αλήθεια. Είσαι η ζωή. Είσαι η ανάσταση. Έτσι. Έτσι θέλω να πω εμάς. Έτσι να μάγεστε. Έτσι. Τα παραδείγματα. Δεν έχουμε παραδείγματα. Για άνθρωποι άσχονται.